Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τώρα θέλω να δώσω το λόγο στον πρόεδρο του Συλλόγου του Εμποροβιομηχανικού Συλλόγου Μεσολογγίου, τον κύριο Κωνσταντίνο Πασιόπουλο, και να τον ρωτήσω ποια είναι η άποψη της επιχειρηματικής κοινότητας για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, το πρόγραμμα Leader της Ετωλικής Αναπτυξιακής, και πώς θα μπορούσε αυτό να συμβάλλει περαιτέρω στην εισαγωγή καινοτομίας σε ό,τι αφορά την παραγωγική διαδικασία. Σας ευχαριστώ. Καταρχήν να τονίσω ότι το Leader απευθύνεται και στο Δήμο Μεσολογγίου, αλλά και στο Δήμο Ναυπάκτου. Γιατί για κάποιον που δεν το ήξερε θα νομίζουν ότι αφορά μόνο το Δήμο Ναυπάκτου. Και μάλιστα είναι το πρώτο πρόγραμμα και η πρώτη ουσιαστική συνέργεια η οποία έγινε ανάμεσα στους δύο Δήμους. Και νομίζω ότι είναι και η πρώτη συνέργεια που έγινε στο νομό του Λακαρνανίας ουσιαστική. Η γνώμη μας είναι πάντα θετική. Και είναι πολύ πιο θετική από όλα τα υπόλοιπα προγράμματα, αυτά που θεωρούμε πιο βαθιά, πιο βαριά, όπως είναι το ΕΣΠΑ, γιατί εδώ πέρα βρήκαμε ανθρώπους οι οποίοι είχαν βιοκαότα. Είχαμε άμεση επικοινωνία με την Ετωλική Αναπτυξιακή από την πρώτη στιγμή, στελέχη της οποίας από το 2008, αν δεν κάνω λάθος, όπου ξεκίνησαν τα προγράμματα αυτά, και επισκέπτονταν το Μεσολόγγι, αλλά μας είχαν παραχωρήσει ακόμα και τα τηλέφωνά τους, όπου αργά το βράδυ τους παίρναμε τηλέφωνο. Γιατί όσο περίεργο και αν σας φαίνεται, όταν μιλάμε για ένα Leader Αλίας, το 90% του κόσμου τότε νόμιζε ότι αφορά ψαράδες. Και έχουμε βγει στην αγορά και προσπαθούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι μπορείς να κάνεις τυπογραφείο, μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Απλώς αφορά την περιοχή, η οποία έχει ως κύριο αντικείμενο αυτό. Πιστέψτε με, ήταν πολύ δύσκολο. Και μάλιστα στην αρχή είχαμε και το εξής πρόβλημα των πολιτικών, οι οποίοι τότε θέλαν να... Είχαμε 2-3 στο νομό αναπτυξιακές. Μην πάτε σε εκείνη την αναπτυξιακή, να πάτε στην άλλη, και τελικά καταλήξαμε στο ευτυχές κατ' εμέ γεγονός, όπου να επιλέξουμε τότε την Ετωλική Αναπτυξιακή, γιατί πραγματικά μας έχει βγάλει ασπροπρόσωπους. Έχουμε δει όνειρα επιχειρηματικά να γίνονται πραγματικότητα. Να σας αναφέρω προσωπικό μου παράδειγμα από πρώην γραμματέας μου, αυτή τη στιγμή είναι επιχειρηματίας μαζί με άλλους 2 φίλους του, έχοντας επενδύσει σε ιστιοπλοϊκά σκάφη, ξεκινώντας από το Leader, και αυτή τη στιγμή αγοράζουν και άλλα, και οι άνθρωποι δραστηριοποιούνται και έχουν αυξήσει και το πληθυσμό τους πάρα πολύ. Και από εκεί και πέρα είμαστε σε πάρα πολύ καλή επαφή, κάνουμε συνέργειες, σχεδιάζουμε το μέλλον και μάλιστα έχουμε μπει σε μια προσπάθεια τώρα όσον αφορά την καινοτομία για την περιοχή του Μεσολογγίου, όπου θέλουμε να κάνουμε το αεροδρόμιο του Μεσολογγίου, το οποίο έχει χαρακτηριστεί ήδη ως drone port, ως επιχειρηματικό και επιστημονικό πάρκο, και είναι η πρώτη φορά που ανακοινώνεται για μη επανδρομένα οχήματα. Είναι πολύ σημαντική πρωτοβουλία αυτή, φαντάζομαι, και μακάρι να στεφθεί με απόλυτη επιτυχία. Πραγματικά χαίρομαι γιατί το Leader υπάρχει και γιατί η Ετωλική υπάρχει. Έχει αποκτήσει πλέον το know-how. Έχει μια τεχνογνωσία η οποία δυστυχώς οι τεχνικές υπηρεσίες του εκάστοτε Δήμου είναι πάρα πολύ δύσκολο να την έχουν. Βοηθάει σε κέραια σημεία στην μελέτη, στην ολοκλήρωση μελετών, μας στηρίζει από την αρχή. Προσωπικά, επειδή έχω ασχοληθεί αρκετά με τα συγκεκριμένα προγράμματα για την περιοχή μας, χωρίς να έχω ωφεληθεί σε κανένα, να το αναφέρουμε αυτό, βοηθάνε πάρα πολύ στο σχεδιασμό και ακούνε τον επιχειρηματία. Αυτό είναι το σημαντικότερο από όλα. Δηλαδή, το πρόγραμμα χτίζεται από τον επιχειρηματία προς τα πάνω για να καταλήξουμε στο τέλος να χρηματοδοτηθεί αυτός που πρέπει και να έχουμε το πρόγραμμα το οποίο πρέπει. Θεωρώ ότι αντίστοιχα προγράμματα θα πρέπει να βγαίνουν σε μικρότερα χρονικά σε περιόδους και να υπάρχει και μια στόχευση πλέον στην καινοτομία. Η καινοτομία μπορεί να υπάρξει και στην επαρχία. Έκανα μια αναφορά πριν σε ένα επιχειρηματικό πάρκο και επιστημονικό, το οποίο υπάρχει η ιδέα να πραγματοποιηθεί στην περιοχή του Μεσολογγίου. Είναι κάτι το οποίο θα αλλάξει το στάτους. Μιλάμε για τα μη επανδρομένα
είναι το μέλλον, είτε μιλάμε για τα ντρόν τα οποία είναι για έλεγχο. Υπάρχουν όμως ντρόν τα οποία μπορεί να είναι τρακτέρ, μπορεί να είναι σκάφη του λιμενικού. Υπάρχουν πάρα πολλές μορφές τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Θα χρησιμοποιήσουμε τώρα και την γνωριμία μας με τον πρόεδρο της Τράπεζας Πειραιώς για να το κάνουμε την αναφορά στο συγκεκριμένο project και πραγματικά χαιρόμαι που βρίσκουμε στο συγκεκριμένο πάνελ παρουσία και του Υφυπουργού του κ. Μπούγα, γιατί ακούγοντας για το νέο χάρτη που δημιουργείται και με τον κάθετο άξονα, οπότε ο ένας βοήθησε τον άλλον. Αυτά.